Σε πληρωμές συνολικού ύψους 107 εκατομμυρίων ευρώ σε 100.000 αγρότες προχωρά αυτή την εβδομάδα το Υπουργείο Αγροτικής Ανάπτυξης και Τροφίμων. Συγκεκριμένα μετά και την υπογραφή της σχετικής απόφασης από τον Υπουργό Αγροτικής Ανάπτυξης Βαγγέλη Αποστόλου, ο ΟΠΕΚΕΠΕ θα καταβάλει 91 εκατομμύρια ευρώ σε 84.000 δικαιούχους παραγωγούς για την εξισωτική αποζημίωση έτους 2015. Επίσης, από τον ΕΛΓΑ θα καταβληθούν αποζημιώσεις ύψους 16 εκατομμυρίων ευρώ σε 16.000 παραγωγούς για ζημιές στη φυτική και ζωική παραγωγή του έτους 2015. Έτσι ακριβώς είναι. Έχει να κάνει κυρίως με πληρωμές για την εξισωτική αποζημίωση που παίρνουν όσοι δικαιούνται αγρότες και κτηνοτρόφοι, αλλά και με κάποιες αποζημιώσεις του ΕΛΓΑ. Το μεγαλύτερο ποσό των 85 εκατομμύρων ευρώ έχει να κάνει με την εξισωτική αποζημίωση. Αυτή λοιπόν θα πληρωθεί αφορά το 2015. Είναι χρήματα που τα περίμεναν όλοι, και οι αγρότες και οι κτηνοτρόφοι, και έρχονται σε μια καλή περίοδο, γιατί είναι περίοδος που δεν έχουμε εμείς καθόλου εισοδήματα παρά μόνο έξοδα, καθώς και πληρωμές του ΕΛΓΑ. Και πληρωμές του ΕΛΓΑ έχουν να κάνουν με ζωικό κεφάλαιο και φυτική παραγωγή, αφορούν το 2015, αλλά αφορούν και προηγούμενα έτη, από το 2014, 2013 μέχρι το 2012 φτάνουμε. Τέλος πάντων, σε κάθε περίπτωση είναι καλό, έστω και μετεχρονισμένα, που μας πληρώνει ο ΕΛΓΑ. Βέβαια, να πούμε ότι από το ζημιά κέρδος δεν βγαίνει ποτέ. Και ότι τα χρήματα αυτά είναι χρήματα που πληρώνουμε ως ασφαλιστικές εισφορές. Θέλω να το λέω αυτό, γιατί πολλές φορές ακούμε ότι οι αγρότες έχουν πάρει αποζημιώσεις και ζημιώνουν τον κρατικό προϋπολογισμό. Δεν ισχύει κάτι τέτοιο. Είναι χρήματα, επαναλαμβάνω, που πληρώνουμε κάθε χρόνο από ασφαλιστικές εισφορές. Είναι όπως ένας που ασφαλίζεται στο ΙΚΑ ή κάποιος που ασφαλίζει το αυτοκίνητό του. Ακριβώς το ίδιο συμβαίνει και με εμάς. Και όταν έχουμε ζημιές, λοιπόν, παίρνουμε τα χρήματά μας πίσω. Το καλό λοιπόν είναι ότι θα δοθούν αυτά τα χρήματα. Το άσχημο είναι ότι εκκρεμεί, θα το πω για ακόμη μια φορά, η πληρωμή επιστροφή φόρου καυσίμων σε αγρότες και κτηνοτρόφους από το 2013. Και λέω από το 2013 γιατί από το 2013 μέχρι και σήμερα έχουμε κληθεί αγρότες και κτηνοτρόφοι να πληρώσουμε δεκάδες εκατομμυρίων ευρώ σε φόρους, ακόμα και έμφυα σε εγκαταλειμμένους στάβλους. Αν αρχίσουμε να τα πληρώσουμε, μας βάζουν τόκο 1% το μήνα, μιλάμε για ηλεκτρικό τόκο, ή στην ουσία μας κυριολεκτικά μας κλέβουν. Και περιμένουμε λοιπόν από το 2013, πέρασαν ένα σωρό κυβερνήσεις. Οι κυβερνήσεις, όπως λέει και το τραγούδι, άλλαξαν, αλλά εμείς δυστυχώς έχουμε παραμείνει απλήρωτοι. Και έχει φτάσει το μαχαίρι στο κόκαλο. Δεν αντέχουμε άλλο να πληρώνουμε, να μας ζητάνε να πληρώνουμε από αυτά που δεν έχουμε, και αυτοί να μην μας πληρώνουν από αυτά που παίρνουν από εμάς, γιατί και έχουν να πληρώσουν και δεν μας πληρώνουν. Θα μας οδηγήσουν για μία ακόμη φορά να δούμε από το χειμώνα να έχουμε πάλι κινητοποιήσεις, αν δεν δραστηριοποιηθούν. Βέβαια, γεγονός είναι πως τα νέα φορολογικά και ασφαλιστικά μέτρα φέρνουν ένα νέο καθεστώς στον πρωτογενή τομέα. Ωστόσο, η γρήγορη ανταπόκριση της πολιτείας της υποχρέωσης της έναντι των αγροτών μπορεί να αντισταθμίσει έστω και μερικώς τις όποιες επιβαρύνσεις.